Το ένα είναι ποιες ποινές λοιπόν περιμένουν αυτόν τον άνθρωπο και μετά να δούμε τι προβλέπετε για το παιδί. Ως προς τις ποινές, εάν θεωρήσουμε ότι θα έχει μια φυσιολογική εντός εισαγωγικών θητεία στις φυλακές, θα μπορούσε να φτάσει στα 16 χρόνια η ποινή. Αυτό του είναι το ταβάνι δηλαδή, πρόθεση. Κύριε Μαρακάκη, αυτό είναι το περισσότερο. Αυτό είναι το λιγότερο. Τα 16 χρόνια. Ναι. Μάλιστα. Αυτό είναι το λιγότερο. Και το περισσότερο. Προσαυξημένο με 2 έτη, πάλι με τις ανάλογες μειώσεις, ξαναλέω, εφόσον θα έχει μια φυσιολογική θητεία, σε ό,τι αφορά το κακούργημα της δολοφονίας του τετράποδου. Γιατί, όπως ξέρετε, έχει γίνει κακούργημα, για δύο κακούργηματα και πρόσφατα, πριν την τέλεση της πράξης, κατέστη κακούργημα, οπότε εδώ δεν έχει τη δυνατότητα να επιλέξει. Άρα, κύριε Μαρακάκη, τα ισόβια που δεν είναι ισόβια και το έχουμε πει πολλές φορές και εσείς το ξέρετε καλύτερα από εμάς, είναι γύρω στα 16 χρόνια συν 2, όπως είπατε, και αν εργαστεί μέσα στη φυλακή, αν, θα υπάρξει μείωση αυτών των χρόνων. Όχι. Αυτά που σας ανέφερα είναι οι ποινές, εφόσον όλα πάνε, δηλαδή εφόσον εξαντλήσει τις ευμενέστερες των συνθηκών. Άρα στα 48 του περίπου θα είναι εκτός φυλακής. Τώρα, ξέρετε κάτι, πραγματικά, επειδή ακόμα είναι σε εξέλιξη και η έρευνα, όπως είπατε προηγουμένως και η συνάδελφός σας, και όλος ο κόσμος θεωρεί ότι δεν έχουμε δει τα πάντα. Ας το κρατήσουμε, λέτε, στην άκρη. Να ρωτήσω κάτι ακόμη. Με τα στοιχεία που έχουμε τώρα. Όταν λέμε ότι υπάρχει περίπτωση στα δικαστήρια να προσμετρηθούν ελαφρυντικά, ελαφρυντικό τι θα μπορούσε να είναι, ο πρώτερος έντιμος βίος? Ναι, βέβαια, είναι πολύ σημαντικό το γεγονός ότι είναι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν έχει ξαναπασχολήσει στις αρχές, ότι δεν είχε ποινικό μητρό. Η μεταμέλεια είναι κάτι το οποίο δεν έχουμε δει ακόμα. Δεν έχουμε δει, ξαναλέω, εμείς τώρα κάνουμε μια εκτίμηση από απόσταση. Σωστό. Αλλά εμένα αυτό που με έχει σοκάρει περισσότερο, κυρία Μαυραγάνη, και το έχω πει από την πρώτη στιγμή και στους συνεργάτες μου και με συναδέλφους που μιλούσαμε, όταν λέω από την πρώτη στιγμή, ενώ από το πρώτο λεπτό, από τις 11 Μαΐου που ενημερωθήκαμε για το έγκλημα. Είδατε προηγουμένως, η συνάδελφός σας από την Αλόνισο είπε ότι αυτή η μητέρα θέλει να μείνει μόνη της. Δεν μπορεί να μιλήσει, δεν μπορεί να διαχειριστεί κάτι τέτοιο. Αυτό ήταν και ο λόγος που ήμασταν όλοι πάρα πολύ έκπληκτοι όταν είδαμε έναν άνθρωπο ο οποίος έχει χάσει τη σύζυγό του μπροστά στα μάτια του παιδιού του, υποτίθεται από μια ληστρική επίθεση, στις 6-7 η ώρα τα ξημερώματα, 5 ώρες μετά να μπορεί να οδηγεί φυσιολογικά το αυτοκίνητό του και να στέκεται με ψυχραιμία μπροστά σε αγνώστους, μπροστά σε μια στρατιά από δημοσιογράφους, οι οποίοι βέβαια κάναν τη δουλειά τους. Ναι. Αυτό για μένα ήταν μια απίστευτη έκπληξη, γιατί πολύ πολύ συχνά διαχειρίζομαι την επικοινωνία με ανθρώπους που έχουν χάσει πρόσφατα, όχι πριν από μερικές ώρες, αλλά πριν από 2, 3, 5 μέρες, τους δικούς τους, σε κάποιο δυστύχημα, και πρέπει να τους καθοδηγήσουμε για να κάνουν τα σωστά βήματα, γιατί είναι πολύ κρίσιμες οι πρώτες ώρες. Και οι άνθρωποι αυτοί συνήθως που έχουν υποστεί μια τέτοια απώλεια τόσο πρόσφατα, δεν μπορούν ούτε να επικοινωνήσουν, δεν μπορούν να συγκεντρωθούν, δεν μπορούν να κοιτάξουν, και συνήθως είναι και κάτω από κάποια αγωγή για να μπορούν να έχουν. Να σταθούν στα πόδια τους. Αυτό λοιπόν ήταν μια απόκοσμη εικόνα, η οποία κατά την προσωπική μου εκτίμηση δυστυχώς επιβεβαιώθηκα. Προβλημάτισε. Σε πολλούς από εμάς ήταν βεβαίως. Πάρα πολλούς, κύριε Μαρακάκη. Πάρα πολλούς. Και σε πάρα πολύ απλό κόσμο. Και ήταν μια συζήτηση που γινόταν ακόμη και στο σούπερ μάρκετ, στην κατεύθυνση αυτή που περιγράφετε. Να μας πείτε και για το παιδάκι. Τι προβλέπετε, οι κινήσεις δηλαδή, οι νομικές από εδώ και πέρα, οι δικαστικές μάλλον, ποιες είναι? Προβλέπονται αυτά τα οποία επικαλούμε πάλι περιπτώσεις που μπορεί σε κάποιο δυστύχημα κάποιο παιδάκι να χάσει και τους δύο γονείς του. Όσον υπάρχουν παππουδογιαγιάδες και από τις δύο πλευρές, τίθενται τα ζητήματα αυτά επιτάπητος, εξετάζονται και τα δύο περιβάλλοντα που έχουν να κάνουν και με τον τόπο που βρίσκεται η μία ή η άλλη οικογένεια, και έτσι ανατίθεται η επιμέλεια. Η πραγματικότητα τώρα είναι ότι επειδή φαίνεται ότι είναι και πρόσφορα και τα δύο περιβάλλοντα, νομίζω ότι θα γίνει κάποια αίτηση για να αποφασίσουν τα δικαστήρια που θα μεγαλώσει αυτό το παιδάκι, το οποίο νομίζω ότι πλέον αποτελεί τέκνο όλης Ελλάδας, όχι μόνο των δύο αυτών οικογενειών.